Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου. Ελπίζω να μην σας τρόμαξα με το τόσο σκούρο και έντονο κραγιόν που φοράω. Αλλά πραγματικά, αν δεν το βάλω εδώ, πού αλλού θα το βάλω, πείτε μου. Εγώ έξω αυτό το κραγιόν δεν το φοράω, νομίζω. Λίγο δύσκολο. Οπότε ναι, ξέρω σε κάποιους ίσως δεν σας αρέσει. Κάντε πως δεν το βλέπετε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, πραγματικά. Σήμερα λοιπόν σας έχω τα αγαπημένα του Ιανουαρίου, αυτό που θα δούμε λοιπόν σήμερα. Δεν είναι πολλά, είναι πολύ λίγα τα προϊόντα, αλλά θέλω πολύ να σας μιλήσω για αυτά, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω με προϊόντα περιποίησης και συγκεκριμένα από την Bioderma. Εγώ Bioderma το λέω, ξέρω ότι δεν είναι σωστό έτσι, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, θα ξεκινήσω βασικά με το νεράκι καθαρισμού, το οποίο δεν έχω πολλά να σας πω γι' αυτό, γιατί σας έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές γι' αυτό. Είναι ένα νεράκι το οποίο όσες φορές και να το πάρω θα έχω την ίδια άποψη. Είναι φανταστικό, είναι το καλύτερο νεράκι de maquillage που μπορείτε να βρείτε στην αγορά, κατά την άποψή μου και κατά την άποψη πολλών ακόμα κοριτσιών που το έχουν χρησιμοποιήσει. Συνεχίζω με ένα τζελ καθαρισμού για πρόσωπο και για μάτια. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι κάνει ό,τι λέει, δηλαδή είναι για ευαίσθητη επιδερμίδα και λέει ότι κάνει το δέρμα απαλό και το ενυδατώνει. Συνήθως το τζελ καθαρισμού δεν είναι καν τόσο απαλό το δέρμα, νομίζω, είναι για πιο λιπαρές επιδερμίδες τα τζελ καθαρισμού συνήθως που βγάζουν και υπάρχουν γενικά στην αγορά. Αλλά παρόλα αυτά μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν το χρησιμοποιώ για να βγάζω όλο μου το de maquillage. Χρησιμοποιώ το νεράκι και μετά στη συνέχεια, αν θέλω κάτι εξτρά, που η αλήθεια είναι πως δεν χρειάζεται με το νεράκι να κάνετε κάτι άλλο, αλλά αν θέλω έτσι να καθαρίσω το πρόσωπό μου ή ακόμα και το πρωί, χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο gel που είναι και για τα μάτια. Θα συνεχίσω με Natura Siberica, που και από αυτήν την εταιρεία έχω δύο προϊόντα να σας δείξω. Το πρώτο είναι η κρέμα χεριών από τη σειρά Oblepica, που είναι με το υποφαές. Από αυτή τη σειρά θα ξέρετε οι περισσότερες τη μάσκα για τα μαλλιά που ήταν η πορτοκαλί. Αυτή η κρέμα δίνει μια πολύ ωραία ενυδάτωση στα χέρια και τα αφήνει πάρα πολύ απαλά. Την έχω βάλει και αυτή τη στιγμή. Αρέσει πάρα πολύ συγκεκριμένη κρέμα γιατί δεν αφήνει καθόλου λιπαρότητα. Οπότε όταν κάνετε την εφαρμογή και στεγνώσει πάρα πολύ γρήγορα, αφήνει τα χέρια σας απαλά χωρίς να αισθάνεστε τίποτα. Αν δεν σας αρέσουν οι κρέμες που αφήνουν λιπαρότητα, σας την προτείνω οπωσδήποτε και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι μικρούλα και την έχω πάντα στην τσάντα μου, ό,τι με είδο τσάντας και να έχω. Γιατί είμαι τόσο άκρη? Δεν έχω καταλάβει γιατί κάθομαι τόσο άκρη. Καλύτερα, ναι. Ωραία, λοιπόν, θα συνεχίσω και με ένα καθαριστικό ακόμα για το πρόσωπο. Πολλά καθαριστικά, αλλά το συγκεκριμένο, να σας πω την αλήθεια, δεν είναι ένα καθαριστικό το οποίο χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση. Γιατί είναι με χαβιάρι, είναι από τη σειρά με χαβιάρι που έχει Natura Siberica. Και εντάξει, δεν είναι ένα προϊόν το οποίο θα έχω κάθε μέρα στο μπάνιο μου για να βάλω με το που ξυπνήσω και όλα αυτά. Θέλω το συγκεκριμένο τζελ καθαρισμού, γιατί είναι και αυτό τζελ καθαρισμού, να το χρησιμοποιώ έτσι λίγο πιο σπάνια για κάτι πιο ιδιαίτερο στο πρόσωπό μου όταν θέλω να προσφέρω. Αυτό που κάνει το συγκεκριμένο είναι να καθαρίζει πάρα πολύ ωραία την επιδερμίδα και με την αφήνει πιο απαλή από ποτέ. Σας μιλάω πραγματικά με το χέρι στην καρδιά, όπως πάντα. Από όσα τζελ και καθαριστικά πρόσωπα που έχω χρησιμοποιήσει, αυτό είναι λες και κάνει κάτι στο πρόσωπό μου, λες και το αφήνει, δεν ξέρω, σαν να υπάρχει κάτι, το αφήνει τόσο μα τόσο απαλό, που δεν μου έχει αφήσει κανένα άλλο προϊόν. Μου άρεσε υπερβολικά πολύ. Να ξεκαθαρίσω βέβαια πως είναι για όλους τους τύπους επιδερμίδας, αλλά είναι για ηλικίες άνω των 25, γιατί έχει και κάποια έτσι αντιλητιδικά, ας πούμε, συστατικά μέσα. Αποφάσισα και εγώ λοιπόν μετά από τόσα χρόνια να πάρω μία από αυτές τις στένες που δεν σπάνε την τρίχα, που είναι για βρεγμένα μαλλιά και όλα αυτά. Η συγκεκριμένη είναι από την εταιρεία Foxy, δεν είναι η Macadamia, δεν είναι οι γνωστές χτένες που έγινε το μεγάλο μπαμ. Είναι από την εταιρεία Foxy, τη συγκεκριμένη εταιρεία βρίσκεται στα Hondos, έχει αυτό το υπέροχο μοβ, πολύ ανοιχτό χρώμα, την έχει και σε άλλες αποχρώσεις και της μέντας και είναι εξαιρετική. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ και θα σας πω ακριβώς τους λόγους που μου άρεσε. Πρώτον, με την προηγούμενη χτένα που είχα, η οποία ήταν μεν καλή, δεν ήταν μια ας πούμε πολύ απλή χτένα, ήταν επίσης μια πολύ καλή χτένα. Έβγαζα πάρα πολλές τρίχες κάθε φορά που χτένιζα τα μαλλιά μου, είτε ήταν βρεγμένα είτε ήταν στεγνά. Έβγαινε πάρα πολύ τρίχα. Και δεν ήταν κάτι που μου έκανε εντύπωση, γιατί έλεγα ότι έχω πολλά μαλλιά, λογικό είναι να βγαίνουν και τρίχες. Δεύτερον, μου παίρνει περισσότερη ώρα να χτενιστώ με αυτή, γιατί εδώ πέρα στη βάση της είναι λίγο πιο παχιά από ό,τι στην άκρη, οπότε πρέπει η τρίχα να περάσει από μέσα έτσι πάρα πολύ βαθιά για να χτενιστεί και αυτό σου παίρνει περισσότερη ώρα, εκτός αν
το κάνεις επιφανειακά, που επιφανειακά νομίζω δεν έχει και νόημα να φτενιστείς. Οπότε ναι, ένα είναι αυτό. Το ψιλοαρνητικό είναι ότι είναι λίγο πιο χρονοβόρα η διαδικασία, αλλά ξεμπλέκει πάρα πολύ καλά. Όπως σας είπα, βγάζω πολύ λίγες τρίχες και ακόμα και σε βρεγμένα μαλλιά τα ξεμπέρδευε και μου άρεσε πάρα πολύ. Ίσως να υπάρχουν στην αγορά πολύ καλύτερες από αυτήν, δεν λέω πως είναι η καλύτερη γιατί είναι η πρώτη που δοκιμάζω, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε πιστεύω ότι αν υπάρχει και ακόμα καλύτερη θα είναι ακόμα πιο super. Και περνάω τώρα σε προϊόντα μακιγιάζ και έχω να σας δείξω αυτή τη μάσκαρα την οποία τη φοράω και σήμερα. Θα τη δείτε έτσι σε πολύ κοντινό. Είναι από την εταιρεία Maybelline και είναι η Push Up Angel. Είναι μια μάσκαρα η οποία υπόσχεται να σας δώσει εφέ ψεύτικων βλεφαρίδων. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, αυτό που εννοεί είναι ότι αν έχετε τουφάκια και μια πιο διακριτική βλεφαρίδα ή αν σας αρέσουν να είναι ψεύτικες βλεφαρίδες αλλά οι πιο διακριτικές, όχι το BAM, μπορεί να σας το προσφέρει και όντως πιστεύω ότι μπορεί να προσφέρει ένα εφέ αρκετά πιο έντονο από τις κλασικές μάσκαρα, απλά εννοείται δεν μπορεί να σας προσφέρει κάτι super δραματικό όπως με μια ψεύτικη βλεφαρίδα. Όπως βλέπετε έχει δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο μάκρο στις βλεφαρίδες μου και αυτό είναι ουσιαστικά που δίνει η συγκεκριμένη μάσκαρα, διαχωρισμό και μάκρος, δεν δίνει τόσο πολύ όγκο. Οπότε ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Αν τις γυρίσετε τις βλεφαρίδες θα έχετε ακόμα πιο έντονο αποτέλεσμα. Γνώμη μου να μην τις γυρίζετε γιατί θα σας καταστρέφονται, η αλήθεια είναι αυτή. Θα συνεχίσω με την εταιρεία L'Oréal και έχω να σας δείξω ένα balm το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και το έχω σε μια πάρα πολύ σκούρα απόχρωση. Το συγκεκριμένο λοιπόν balm λέγεται Sexy Balm και αυτό που κάνει είναι να αφήνει πάρα πολύ έντονο χρώμα στα χείλη. Δεν είναι δηλαδή balm και να είναι το αποτέλεσμα αχνό, αφήνει ένα πάρα πολύ έντονο χρώμα, πολύ δυνατή απόδοση, πάρα πολύ λαμπερό, είναι σαν balm, πολύ λαμπερό και ενώ ναι μεν σας ενυδατώνει τα χείλη και είναι πολύ λαμπερό και όλα αυτά, έχει περίπου διάρκεια 2 ώρες θα έλεγα εγώ, αν δεν φάτε και δεν πηγείτε, έχει περίπου 2 ώρες διάρκεια και από εκεί και πέρα αρχίζει το προϊόν και στεγνώνει με τέτοιο τρόπο ώστε δεν το κάνει ματ σε καμία περίπτωση, αλλά φεύγει στεγνώνοντας και σας αφήνει ένα stain στα χείλη. Κάτι που το βρήκα εξαιρετικό και που να σας πω την αλήθεια δεν το περίμενα από ένα τύπου balm, γιατί το balm είναι balm, ok, από εδώ από εκεί θα φύγει, δεν θα αφήσει τίποτα. Το συγκεκριμένο μπορεί να μένει να μεταφέρετε, αν φιλήσετε κάποιον, είναι balm, είναι πάρα πολύ ενδοτικό, μεταφέρετε, ούτε έχει φοβερή διάρκεια. Απλά αυτό που θα σας μείνει στα χείλη είναι ένα πάρα πολύ ωραίο stain. Είναι σαν να έχετε φορέσει ένα κραγιόν λοιπόν μεγάλης διάρκειας και σας έχει αφήσει ένα χρώμα ακόμα στα χείλη. Πάρα πολύ ωραίο, ακόμα και αν το βγάλετε για να φάτε, γιατί το τέστερα και έτσι, πάλι σας αφήνει αυτό το stain στα χείλη που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ όμορφο και δεν φεύγει καθόλου άσχημα από τα χείλη. Οπότε ναι, αν δεν σας αρέσουν τα matte κραγιόν, αν θέλετε κάτι πολύ ενυδατικό, αλλά παράλληλα να μην σας αφήνει και κάτι άσχημο φεύγοντας, αποχαιρετώντας σας προτείνω το συγκεκριμένο, μου άρεσε πάρα πολύ και πρέπει να τσεκάρω και τις άλλες αποχρώσεις που έχει. Και τέλος από προϊόντα θα κλείσω με μια παλέτα από τη L'Oréal που είναι τα διορθωτικά concealer. Όσοι έχετε Instagram θα τα έχετε δει σίγουρα, τα έχω περάσει, ήμουνα και στο event. Αυτή η παλέτα τώρα τι είναι? Έχει μέσα 5 αποχρώσεις. Οι συγκεκριμένες αποχρώσεις είναι για να διορθώνουν, για να καλύπτουν και για να φωτίζουν τα μάτια και γενικά τις περιοχές στο πρόσωπό σας. Το πράσινο, όπως έχουμε ξαναπεί, είναι για τις κοκκινίλες, κόκκινα σπυράκια κτλ. Το μόβ είναι για πιο σκοτεινές περιοχές. Εγώ συνήθως αυτό το μόβ το χρησιμοποιώ εδώ μπροστά, στην περιοχή εδώ πέρα, που είναι λίγο πιο σκοτεινή. Μπορείτε γενικά να το βάλετε σε περιοχές που θέλετε φωτεινότητα, όπως στη ράχη της μύτης, όπως εδώ πέρα στο μέτωπο. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε λοιπόν και για αυτό το σκοπό. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σκούρο ροδακίνη που είναι για πολύ έντονα προβλήματα και πολύ έντονους κύκλους. Αυτό είναι ένα λιγότερο ροδακίνη που είναι για πιο ελαφριά προβλήματα και αυτό είναι για φως. Τα χρησιμοποιώ όλα εκτός από αυτό, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν έχω τόσο έντονο πρόβλημα. Είναι εξαιρετικά, καλύπτουν φανταστικά τους κύκλους, κάνετε απίστευτο blending, δηλαδή με τα δάχτυλά σας, γιατί καλό είναι να χρησιμοποιείτε με τα δάχτυλά σας αυτά τα προϊόντα που είναι λίγο πιο σε εισαγωγικά βαριά και πιο καλυπτικά για να ζεσταίνονται και να έρχονται σε επαφή με το δέρμα σας και να πλώνονται πολύ καλύτερα. Σίγουρα θα δείτε να τη χρησιμοποιώ, οπότε αν έχετε λίγη υπομονή θα δείτε και στην πράξη πώς γράφει το πράσινο, το μόβ και όλα αυτά. Είναι πραγματικά φανταστική. Και θα κλείσω αυτό το βίντεο με μία εμπειρία και με ένα meetup. Ξέρω ότι όσοι δεν έχετε Instagram δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, λογικό είναι.
Το Σάββατο στις 28 του μήνα που μας πέρασε έκανα ένα meet-up στη συνεργασία με τη L'Oréal. Απλά επειδή δεν ήταν πολύ μεγάλο για πολύ κοινό, ήταν μόνο μέχρι 10 κορίτσια, μπορούσα να διαλέξω μόνο μέχρι 10 κορίτσια. Γι' αυτό έκανα την ανάρτηση στο Instagram, γιατί ήξερα ότι έχω να κάνω με πιο λίγο κοινό από ότι εδώ πέρα με το YouTube και θα ήταν πολύ πιο εύκολο και για μένα. Ήταν μια πραγματικά φανταστική εμπειρία, γιατί η L'Oréal μας έκλεισε ένα φανταστικό χώρο στο κέντρο της Αθήνας και είχαμε θέα την Ακρόπολη. Θα σας έχω και φωτογραφίες αν μπορέσω, περιμένω τις φωτογραφίες ακόμα από το meetup. Λοιπόν, είμαι εδώ με τα κορίτσια μου στο meetup. Κορίτσια, πείτε γεια όλες. Γεια! Πώς σας φαίνονται οι μάσκες? Πώς περνάτε? Δεν μπορούμε να μιλήσουμε γιατί αρχίζουν και σφίγγουν οι μάσκες και είναι λίγο... Πήρα φανταστική αγάπη από εσάς, ένιωσα πάρα πολύ όμορφα, σας γνώρισα από κοντά, έστω και 9 από εσάς, η 10η κοπέλα δεν μπορούσε να έρθει. Ήταν μια εμπειρία πάρα πολύ ιδιαίτερη για μένα, γιατί εσείς να μην με βλέπετε, αλλά εγώ δεν σας βλέπω ποτέ, δεν σας έχω γνωρίσει ποτέ, μόνο ελάχιστες κοπέλες που θα τύχει να με δείτε στον δρόμο, να μου μιλήσετε, να με γνωρίσετε κτλ. Και περισσότερες δεν μου μιλάτε στο τέλος γιατί ντρέπεστε. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία και με τα κορίτσια που μίλησα μετά μου είπαν να το περάσαμε φανταστικά. Ελπίζω να κάνω ένα μεγαλύτερο meetup για να μπορέσετε να έρθετε όλες ελεύθερα, να μην υπάρχει κάποιος περιορισμός. Εννοείται θα ανακοινωθεί και εδώ πέρα αν κάνω κάτι τέτοιο. Γράψτε με από κάτω αν θα θέλετε να δείτε. Ακόμα βέβαια δεν σκέφτομαι τόσο σύντομα γιατί υπάρχει και κρύο. Θέλω να είναι λίγο και πιο καλός ο καιρός, να μπορέσετε να έρθετε όσες πιο πολλές μπορείτε. Αυτά λοιπόν ήταν τα αγαπημένα μου και η αγαπημένη μου εμπειρία έτσι για το μήνα Ιανουάριο. Ελπίζω να περάσετε καλά αυτό το μήνα, να ξεκίνησε αυτός ο μήνας ωραία για το 2017 για εσάς και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να προσέχετε τον εαυτό σας και φιλάκια!